Καλησπέρα σε όλους. Παναγροτική στην Αγριτέχνικα 2025 στο περίπτερο της Φορίγκο, Ρότερ Ιτάλια, που εδώ και περίπου 40 χρόνια ασχολείται με την επεξεργασία του εδάφους. Πολύ μεγάλη εξειδίκευση στο κομμάτι ιδίως των σαμαρωτών, του πετροθάφτη, του σβολοκόπτη και φυσικά και των άλλων στάνταρ μηχανημάτων όπως είναι η φρέζα. Επίσης έχει πολύ μεγάλη εμπειρία στην εδαφοκάλυψη και το κυριότερο όλων είναι το κόνσεπτ το οποίο χρησιμοποιεί, που είναι το agricoltura su misura, δηλαδή γεωργία στα μέτρα σας. Έχει τη δυνατότητα να παρέχει εξειδικευμένες λύσεις για τον κάθε παραγωγό. Σήμερα εδώ παρουσιάζουμε μια άλλη καινοτομία της Φορίγκο, η οποία μπαίνει και στον κόσμο της σποράς, αλλάζοντας τα δεδομένα. Παρουσιάζουμε τη Modula One, η οποία είναι ηλεκτροπνευματική. Άρα ξεχνάμε στην ουσία μετάδοση κίνησης μηχανική, κόστος συντήρησης και επίσης προσδίδεται με τον τρόπο αυτό πολύ μεγάλη ταχύτητα στην αλλαγή των αποστάσεων, στην κατάργηση των στοιχείων από καλλιέργεια σε καλλιέργεια πιθανά και όλα αυτά. Φυσικά, όπως θα δείτε εδώ πέρα, έχουμε 3 μάτια ξεχωριστά, 1 μάτι ξεχωριστό. Μπορούμε να έχουμε, για παράδειγμα, και τριπλό μάτι ταυτόχρονα, ανάλογα τις ανάγκες και τις απαιτήσεις της κάθε καλλιέργειας του κάθε παραγωγού. Το πιο σημαντικό εξ όλων όμως, στο οποίο θα ήθελα να εστιάσω, είναι ο έλεγχος της παρτικής, που είναι μέσα από μια οθόνη που βρίσκεται στην καμπίνα του χειριστή. Ελάτε λίγο μαζί μου. Όπως θα δείτε εδώ, η σπαρτική ελέγχεται από αυτή εδώ την οθόνη. Ωραία. Λίγα πράγματα για την κατασκευή του στοιχείου σποράς. Όπως θα δείτε εδώ εσωτερικά, έχουμε 2 τρόπους να διαχωρίσουμε το σπόρο. Αυτός είναι ο μηχανισμός που ανοίγει και κλείνει την πόρτα. Και εδώ έχουμε το σημείο στο οποίο καταργείται ο αέρας και βοηθάμε το σπόρο να πέσει χωρίς να χάνει χρόνο, άρα έχουμε μεγαλύτερη ακρίβεια στη σπορά. Ο έλεγχος τώρα της σποράς γίνεται ως εξής. Κάνουμε εδώ, για λόγους εκθεσιακούς, έχουμε ένα στοιχείο σποράς. Και θα σας δείξουμε κάποια από τα πλεονεκτήματα που προσφέρει η σπαρτική αυτή μηχανή στους παραγωγούς μας. Ένα από τα κύρια πλεονεκτήματα λοιπόν που έχει ο έλεγχος της σπαρτικής με αυτόν τον τρόπο είναι ότι μπορούμε να γεμίσουμε, να κάνουμε πλήρωση του δίσκου πατώντας το κουμπί αυτό. Άρα λοιπόν μπορούμε από το πρώτο κιόλας πόντο, από το πρώτο κιόλας σαντιμέτρ να κάνουμε σπορά χωρίς απώλειες. Ξανακάνω άλλη μια φορά για λόγους παραστατικούς. Άλλα πλεονεκτήματα. Εδώ σου δίνεται η δυνατότητα με το πάτημα ενός κουμπιού να σπείρεις είτε γραμμικά είτε σε μορφή ρόμβου. Okay. Στη συνέχεια παρουσιάζουμε τις δυνατότητες που μας δίνει το συγκεκριμένο περιβάλλον ελέγχου για να κάνει τη μηχανή μας πιο χρηστική και πιο γρήγορη για τον παραγωγό. Εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε την απόσταση σπόρο με σπόρο. Να σημειώσω εδώ ότι το στοιχείο της σποράς έχει εσωτερικά μηχανική δόνηση, η οποία βοηθά στο να εξασφαλίσουμε ότι ο κάθε σπόρος θα απομακρυνθεί από τον δίσκο χωρίς να έχουμε απώλειες. Ρυθμίσουμε λοιπόν